Και θέλω να σας πω ότι σήμερα οι κάτοικοι της Κοπάνης αλλά και οι επισκέπτες ζουν με πιο έντονα θρησκευτικά συναισθήματα την κορύφωση του Θείου Δράματος χάρη στην πρωτοβουλία του συλλόγου μας που αναβίωσε ένα παλαιό έθιμο, και έτσι όλα τα σπίτια σήμερα έχουν μια διαφορετική εικόνα και, όπως σας είπα και στην αρχή, διαφορετικά συναισθήματα πιο έντονα για τη σημερινή μέρα. Κύριε Ζιγουρή, ζωντάνεψε η Κοπάνη και τα γύρω χωριά αυτές τις ημέρες εν ώψη Πάσχα? Θα έλεγα όχι όπως περιμέναμε. Δεν υπήρχε μεγάλη προσέλευση, πολύ λίγη προσέλευση.
Ας ελπίσουμε ότι και σήμερα που ο κόσμος μετακινείται, αρχίζουν πλέον η επίσημη αργία το τριήμερο, να έχουμε επισκέπτες. Εκ μέρους του Συλλόγου της Φιλοπρόδου Κίνησης Κοπάνης, σας καλωσορίζουμε στο χωριό μας και θα ήθελα να εκφράσω τις θερμές ευχαριστίες που για ακόμα μια φορά είστε συμπαρατάτες στις εκδηλώσεις μας. Όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος, καταφέραμε να αναβιώσουμε το έθιμο «Το Μυρολόι της Παναγίας». Ένα έθιμο που υπήρχε από τα πολύ παλιά χρόνια. Μέλη του Συλλόγου και κάτοικοι του χωριού, ντυμένοι με παραδοσιακές στολές, γυρίζουν όλα τα σπίτια, λέγοντας το μυρολόι. Ο πόνος της μητέρας για το χαμό του παιδιού, ο Χριστός που σταυρώνεται από τους αλόστροφκους, αγγίζει όλους τους κατοίκους του χωριού μας, που μπορώ να πω εδώ ότι μας περιμένουν καρτερικά για να ακούσουν το μυρολόι. Στο τέλος, μαζευόμαστε όλοι στην πλατεία και μπροστά στο προαύλιο της εκκλησίας, όπως είδατε, ξαναλέμε το μυρολόι. Θα ήθελα να ευχαριστήσω εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου όλους τους συμμετέχοντες, καθώς και όλους όσους βοήθησαν στην αναβίωση του εθήμου. Επίσης να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο, τη Δημοτική Αρχή, καθώς και το Τοπικό Συμβούλιο που είναι πάντα δίπλα μας. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχηθώ σε όλους καλή Ανάσταση και να στείλουμε τις ευχές μας σε όλους τους ξενιτεμένους του χωριού μας με την ελπίδα της γρήγορης αντάμωσης. Και πάλι χρόνια πολλά, καλή Ανάσταση, ευχαριστώ πολύ. Κύριε Ντουλά, φαντάζομαι ότι σε αυτή τη διαδικασία, για να περάσει και στο πέρασμα των χρόνων και στις επόμενες γενιές όλη αυτή η προσπάθεια που δίνει έναν ιδιαίτερο τόνο εδώ στην Κοπάνη αυτές τις μέρες. Σίγουρα η ελπίδα μας είναι τα παιδιά και εκεί πιστεύουμε ότι θα είναι και το μέλλον μας. Καλή Ανάσταση να έχει όλος ο κόσμος. Θέλω να στείλω ένα μικρό μήνυμα στην Αμερική, στα δυο μου παιδιά και στον αγαπημένο μου αδερφό. Να είναι καλά και σε όλα τα ξενιτεμένα παιδιά. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε και μας κάνατε τιμή. Να είστε πάντα καλά και ευγενικοί στον κόσμο. Αυτές τις μέρες γέμισε το χωριό με κόσμο. Ναι, ή η καλά. κρίση μας εμποδίζει να μαζευτούμε πάλι όλοι στα χωριά. Λίγο πολύ ναι, αλλά όχι επί του πλήστον. Το παρακάνουμε κι εμείς καμιά φορά. Αλλά δόξα τω Θεώ, καλά περνάμε, καλά είμαστε. Αυτές οι μέρες είναι οι Άγιες μέρες η αγάπη. Δεν είναι για έκθρια, δεν είναι για παράπονα κτλ. Λοιπόν, να είστε καλά. Να είστε καλά κι εσείς. Γεια σας, χρόνια πολλά, καλή Ανάσταση. Εδώ στην Κοπάνη έχουμε αυτό το έθιμο τώρα που παρουσιάζουμε εδώ τα πάθη του Χριστού. Ερχόμαστε πολλοί χωριανοί εδώ τώρα και όπως βλέπετε το χωριό μας έχει πολύ κόσμο. Ευχηθούμε καλή Ανάσταση σε όλο τον κόσμο και χρόνια πολλά. Να είστε καλά. Πρώτη φορά συμμετέχεις ή ξανασυμμετείχες στο έθιμο? Έχω ξανασυμμετείχει 3 φορές ακόμα, από την 4η και θα συνεχίσω και του χρόνου. Τι είναι αυτό που σου αρέσει σε αυτό το έθιμο που κάνετε αυτή τη μέρα? Πως πηγαίνουμε στα σπίτια και λέμε το έθιμο. Αυτό είναι το ωραίο. Θα έλεγες στα παιδιά της ηλικίας σου να αρχίσουν να έρχονται και αυτά να συμμετέχουν σε αυτή την προσπάθεια? Ναι. Ναι, πάρα πολύ. Θα το έλεγα. Καλή Ανάσταση. Επίσης.